Δεν υπάρχει τουρκική γλυπτική. Δεν υπάρχει τουρκικός αθλητισμός. Δεν υπάρχει τουρκικό θέατρο. Όταν ήρθαν οι Τούρκοι στην Ευρώπη, ενεφανίσαν ως μια ορδή κατακτητική με σκοπό να καταστρέψει. Κάτι ανάλογο, κύριε Πλεύρη, είχε γίνει και στην αρχαιότητα, όπως ως γνωστό, με τους Πέρσες. Βέβαια. Διότι και αυτοί, μη έχοντας κανέναν πολιτισμό, ήρθαν στην Ελλάδα προκειμένου να κάνουν πλιάτσικο. Διότι γι' αυτό ήρθαν. Είναι γεγονός, ναι, είναι γεγονός το οποίο πλιάτσικο συνεχίστηκε τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή πάμε στην Ιταλία που είναι και χώρα που έχει αρχαιότητες και έχουν από τον Λέοντα του Πειραιώς μέχρι τους ύπους από το υποδρόμιο της Κωνσταντινούπολης τους έχουν μεταφέρει εκεί. Ήταν η εποχή ακριβώς της φραγκοκρατίας που μνημονεύσατε προηγουμένως, που όταν ήρθαν στην Ελλάδα ξεσήκωσαν τα πάντα από την Ελλάδα. Και ολόκληρα καράβια φεύγανε τότε για την Ιταλία, τη Βενετία και άλλες πόλεις της Ιταλίας. Φεύγαν ολόκληρα καράβια με αγάλματα και θησαυρούς και γενικά έργα τέχνης του ελληνισμού, που ο ελληνισμός εφύλασε επί αιώνες ολοκλήρους. Είχα κάνει μία αναφορά στο Υπουργείο Πολιτισμού εδώ και κάμποσα χρόνια, προτείνοντας το εξής: να τυπώσουμε τους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς σε ένα βιβλίο που τους έχουν στα ξένα μουσεία. Εάν πάτε στο Μουσείο του Βερολίνου ή στο Μουσείο των Παρισίων ή στο Μουσείο του Λονδίνου και αφαιρέσετε από μέσα τους ελληνικούς θησαυρούς, δεν θα μείνει τίποτα. Αυτό είναι. Ουσιαστικά μουσεία δεν μπορούν να υπάρχουν παρά μόνο στην Ελλάδα, ίσως ακόμη και στην Αίγυπτο και βεβαίως στην Ιταλία, του λατινικού θα έλεγα πολιτισμού. Αλλά άλλα μουσεία στον υπόλοιπο κόσμο είναι αδιανόητο να υπάρχουν όταν τους αφαιρεθούν τα ελληνικά έργα τέχνης. Θα μείνουν στην ουσία άδειοι τείχοι. Δεν θα μείνει τίποτα. Μου διηγεί ένας φίλος, ο οποίος είχε μεταβεί στο Μουσείο του Βερολίνου, όπου οι επισκέπτες διήρχοντας διαφόρους αιθούσας εκεί και τα λοιπά, αδιάφορα, μέχρι ότου έφταναν στην αίθουσα όπου είναι ο βωμός της Περγάμου, 20 μέτρα ύψος. Είχα την τύχη να επισκεφθώ αυτό το μουσείο στο ανατολικό, τότε ανατολικό Βερολίνο, και πραγματικά ολόκληρο το μουσείο αυτό του Βερολίνου ονομάζεται Μουσείο της Περγάμου, διότι το μόνο αξιοθέατο που υπάρχει, ή σχεδόν το μόνο, γιατί και τα υπόλοιπα είναι πάλι ελληνικά, είναι ακριβώς αυτός ο ναός της Περγάμου, τον οποίο είχαν μεταφέρει τότε οι Γερμανοί αρχαιολόγοι ολόκληρον από την Πέργαμο, που τους άφησαν βεβαίως οι Τούρκοι μη ενδιαφερόμενοι για αυτά, στο Βερολίνο, και τον έχουν αναστηλώσει μέσα στο Μουσείο του Βερολίνου. Μπαίνοντας λοιπόν κανείς σε αυτή την αίθουσα, είναι μια τεράστια αίθουσα με ένα τεχνητό υπογάλαζο φως, αντικρίζει κανένας ολόκληρο τον αρχαίο ελληνικό αυτό ναό και μένει πραγματικά εμβρόντιτος. Η ατμόσφαιρα είναι φοβερά υποβλητική. Είναι ένα θέαμα από τα σπάνια τα οποία μπορεί να δει ένας Έλλην σε μουσείο. Μάλιστα εκείνη την εποχή, εσείς που είστε και γερμανοτραφής ως προς την παιδεία. Εννοείται, όχι, μην με βρίζετε. Όχι, καλά, εντάξει, ως προς την γλώσσα. Ξένες γλώσσες ξέρω, αλλά είμαι Έλληνοτραφής. Εντάξει. Λοιπόν, εκείνη την εποχή το Βερολίνο ονομάζεται η Αθήνα του ποταμού. Σπρέα Ατέν είναι ένας ποταμός εκεί, έτσι. Και είναι ο ποταμός του Βερολίνου, λέγεται Σπρέα. Και ονομάζεται η Αθήνα του Σπρέα, έτσι λέγεται. Οι Τούρκοι, για τους οποίους ανεφέρθετε και εγώ τους έχω καταγγείλει επανειλημμένως ως υπανθρώπους, οι Τούρκοι τόσο αντιλαμβάνονται τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό της Ιωνίας ή του Πόντου, ώστε απέδειξαν προσφάτως με τις καμηλοδρομίες που οργάνωσαν στο θέατρο της Εφέσου, που ζουν, σε τι πολιτιστικό επίπεδο βρίσκονται μέσα στο θέατρο της Εφέσου. Αυτό είναι η αφροκεντρική αντίληψη του αρχαίου ελληνικού πνεύματος που λέγατε προηγουμένως. Και ο θαυμάσιος δημοσιογράφος και καταπληκτικός εφιολόγος, ο κύριος Θέμος Αναστασιάδης, όταν κατηγόρησε τους Τούρκους και τους περιέγραψε όπως πραγματικά είναι, δέχτη την επίθεση του κυρίου Δήμου, ο οποίος τον είπε ρατσιστή, τον είπε εθνικιστή, τον κατηγόρησε και είπε ο κύριος Δήμου, μα έχουνε, λέει, και οι Τούρκοι αρχιτέκτονες, και ανέφερε τον αρχιτέκτονα Σινάν, μη γνωρίζουν ότι είναι Έλληνοι. Όπως και προχθές
που τον διέλυσε ο κύριος Παπαθεμελής, έλεγε στον κύριο Παπαθεμελή, παραιτήστε της βουλευτικής ιδιότητας. Τον διόρθωνε ο κύριος Παπαθεμελής, της βουλευτικής ασυλίας. Ναι, της βουλευτικής ασυλίας. Μα του λέει δεν χρειάζεται να παραιτηθώ, γιατί τη συγκομματική δυσφήμιση δεν χρειάζεται παραίτηση. Υπάρχει ένας κύκλος ανθρώπων που δεν δέχονται ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι αυτοτελής, αλλά ότι έχει δεχθεί επιρροές από άλλους. Προχθές παρασημοφόρησαν τον κύριο Βασίλη Αλεξάκη με το παράσημο του ταξιάρχη του Φίνικα και είπε ο άνθρωπος την εξής φράση, που εάν ο κύριος πρόεδρος της Δημοκρατίας εγνώριζε, είχε τα καταλήλους γνώσεις, θα του έπαιρνε το παράσημο πίσω. Είπε: οι Έλληνες μεγαλουργούν όταν βρίσκονται σε επαφή με ξένους πολιτισμούς, όπως οι αρχαίοι που ταξίδευαν. Πρέπει να ψάχνει κανείς τις ρίζες του, αλλά οι πολιτισμοί γίνονται με τις ανταλλαγές και το διάλογο και όχι με την κατάσταση του μονολόγου. Θα ήθελα να το σχολιάσετε αυτό. Τι να πω, κύριε Πλεύρη, ένας λαός δημιουργεί μέσα από το πνεύμα του και την ψυχή του. Βεβαίως είναι δυνατόν να ακούσει και να δει ότι πράττουν οι άλλοι, αλλά ποτέ ο Φιδίας δεν είχε ανάγκη να ταξιδέψει αλλού για να φτιάξει το Δία ή για να φτιάξει τον Παρθενώνα ή ο Σοφοκλής για να γράψει τις τραγωδίες του. Ο πολιτισμός είναι πάντοτε γέννημα της ψυχής του κάθε λαού και όταν αναμειχθεί με ξένους λαούς μάλλον θα μειώσει παρά θα πλουτίσει το βάθος του πολιτισμού του. Το πλάτος του πολιτισμού, κατά την έννοια της λογικής, μπορεί να μεγαλώσει με την ανάμειξη ξένων στοιχείων, αλλά όχι το βάθος και το ύψος, όχι δηλαδή η κάθετη διάσταση του πολιτισμού, δηλαδή η μεγάλη διάσταση του πολιτισμού. Αυτή ανεβαίνει προς το θείον μόνον κατεβαίνοντας βαθιά στην ψυχή του κάθε λαού. Ο Θεοδωρακόπουλος, ο Μακαρίτης, όταν ομίλει για την ελληνικότητα και αναφέρεται ότι την διακρίνει η πνευματικότης και ο ηρωισμός, με τον ηρωισμό δημιουργήσαμε την ιστορία μας και με την πνευματικότητα δημιουργήσαμε τον πολιτισμό μας. Έτσι. Και είχαμε τέτοια επιρροή σαν λαός ποιότητος εν αντιθέσει προς τους άλλους λαούς, οι οποίοι σαν λαοί μάζης, ποσότητος. Δηλαδή, ας φέρουμε ένα παράδειγμα, η επιρροή στην παγκόσμια λογοτεχνία της ελληνικής γλώσσης δεν μπορεί να συγκριθεί με την επιρροή της κινέζικης γλώσσης. Και όμως η ελληνική γλώσσα δεν ομιλείται ποτέ από 1,5 δισεκατομμύριο ανθρώπους, όπως ομιλείται η κινέζικη. Η ελληνική γλώσσα, κύριε Πλεύρη, υπήρξε γλώσσα φορέας πολιτισμού. Πολιτισμού σε όλο τον κόσμο. Ήταν την εποχή που οι Έλληνες είχαν μεταφέρει τον ελληνικό πολιτισμό στα πέρατα της οικουμένης. Μιλώ βεβαίως για την προϊστορική λεγόμενη περίοδο, για την οποία άλλωστε πολύ πραγματεύεται και το βιβλίο μου «Η καταγωγή των Ελλήνων». Τότε επεκτηνόμενος ο ελληνισμός σε όλη την Ευρώπη και στην Ασία, υπάρχουν δε βάσιμα στοιχεία ότι είχε φτάσει και στην Αμερική, μετέφερε μαζί με τον πολιτισμό και γλωσσικές ρίζες και γλωσσικά στοιχεία τα οποία επανευρίσκουμε μέχρι σήμερα. Και δεν μιλώ μόνο για την Ευρώπη, που είναι γνωστό ότι όλες οι ευρωπαϊκές γλώσσες ανήκουν στην ομογλωσσία, την ιαπετική λεγόμενη, δηλαδή ουσιαστικά στην ελληνική γλώσσα, αλλά μιλώ ακόμη και για γλώσσες οι οποίες βρίσκονται τελείως μακράν της Ελλάδος, ακόμη και σε νήσους του Ειρηνικού, όπου ανακαλύπτει κανένας ελληνικές ρίζες μέσα στο λεξιλόγιο τους.